We want to have a beautiful body, beautiful face. Θέλουμε να έχουμε ένα όμορφο σώμα, όμορφο πρόσωπο. And to do all kinds of things to bring that beauty about. Και κάνετε όλα αυτά τα πράγματα για να φέρετε αυτή την ομορφιά. So-called yoga. Ασκήσεις, αυτό που αποκαλείται yoga. Can we go into that word a little bit? Μπορούμε να μιλήσουμε για αυτή τη λέξη λιγουλάκι. In the ancient days, τα παλιά yoga χρόνια, was taught only to very, very few. Η yoga διδασκόταν σε πολύ πολύ λίγους. And και in doing yoga, στο να κάνει κανείς yoga, other factors entered into it. Έμπαιναν και άλλοι παράγοντες. A meditation. Κάποιος διαλογισμός. In the ancient days, I'm not talking now. Στα παλιά χρόνια, δεν μιλάω για τώρα, για αυτό που θεωρείται τώρα yoga. And και it was an act of dedication. Ήταν μια πράξη αφιέρωσης. What is truth? What is για να βρεις way τι of είναι η living αλήθεια. according to that truth and so on. Τι είναι να ζεις σύμφωνα με αυτήν την But αλήθεια now yoga κτλ. has become a commercialized affair. Τώρα όμως η yoga έχει καταντήσει εμπόρευμα. Και αν δεν μπορείς να κάνεις κάτι καλύτερο, πας και διδάσκεις yoga. Those people who are experts at it, αυτοί που είναι ειδικοί σε αυτό, συσσωρεύουν χρήματα. Ξέρετε όλη αυτή την εμπορική διαδικασία. So yoga is something έτσι λοιπόν το yoga είναι κάτι that demands great deal of attention που απαιτεί πάρα πολύ προσοχή. Great deal of παλιότερα βέβαια. Self-observation. Πολύ αυτοπαρατήρηση. Self-recollectedness. Ικανότητα να συγκεντρωθείς στον εαυτό σου κτλ. Not just having a beautiful body. Όχι απλά να έχεις ένα όμορφο σώμα. So, έτσι λοιπόν, what is beauty? We're asking. Ρωτάμε τι είναι ομορφιά. When you compare two great paintings,